Πολύ συχνά το φθινόπωρο συναντά στον ουρανό του ελληνικού βορρά σμήνη περιπλανόμενων πουλιών. Πετώντας σε μεγάλους σχηματισμούς, κατευθύνονται στις ζεστές πεδιάδες και στα δροσερά καταφύγια της Μακεδονίτικης γης. Στις ρωσικές στέπες και στις υγρές εκτάσεις της Βόρειας Ευρώπης, ο πάγος δυσκολεύει την αναζήτηση των ήδη λιγοστών αποθεμάτων τροφής. Η Ελλάδα, με τους πλούσιους για την εποχή υγρότοπους που διαθέτει, προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία για τροφή σε δεκάδες είδη πουλιών. Την περίοδο αυτή συναντάμε εδώ σε μεγάλους πληθυσμούς μια μεγαλόσωμη πάπια, τη Βαρβάρα, όπως είναι γνωστή με την ελληνική της ονομασία. Η πάπια Βαρβάρα συγκαταλέγεται στις Ανατίδες, την πολυπληθέστερη οικογένεια πουλιών που συγκεντρώνεται στους ελληνικούς βιότοπους κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Είναι μια μεγαλόσωμη πάπια, με περίπου 60 εκατοστά μήκος που μοιάζει πολύ με χίνα. Έχει ασπρόμαυρο όγκο με πλούσιο σε αντιθέσεις πτέρμα που την ξεχωρίζει από μακριά. Το κεφάλι και ο λαιμός είναι πρασινόμαυρα. Γύρω από το μπροστινό μέρος του λευκού σώματός της εξέχει φουντωτά μια πλατιά κόκκινη ταινία. Οι χρωματικές αντιθέσεις και οι σχεδιαστικές αρμονίες στο πτέρωμά της μεταφέρουν τον παρατηρητή σε μια πρωτόγνωρη μαγική περιπέτεια. Το τοπίο εναλλάσσεται, μεταμορφώνεται στη φθινοπορεινή του όψη. Οι ψαράδες ακολουθούν και αυτοί πάνω στα νερά το ρυθμό της εποχής. Δεκάδες πάπιες σαν μαύρα στίγματα σε λευκό φόντο διακρίνονται από απόσταση να επιπλέουν μέσα στα νερά. Συχνά, ανάμεσα στις πάπιες, μικρές ομάδες κύκνων περιφέρουν με χορευτική μεγαλοπρέπεια το μεγάλο τους όγκο. Είναι η βουβόκυκνη, το μοναδικό είδος κύκνου που φωλιάζει στη χώρα μας. Ο βουβόκυκνος, σε συνολικό μήκος 150 εκατοστά, έχει πορτοκαλί ράμφος με μαύρη βάση, που μόλις και προβάλλει από εκεί ένα εξόγκωμα.
προκαλεί συριστικούς και εκρηκτικούς θορύβους. Στη χώρα μας ο βουβόκυκνος αναπαράγεται στο δέλτα του Εύρου και στη λίμνη της Έδεσας. Στην κατάλευκη θωριά τους, οι κύκνοι που βαλούν τη χιονισμένη γαλήνη των βορεινών τόπων. Σαν αγγελιοφόροι της παγωμένης εποχής που πλησιάζει, αγέροχα όμορφη και σιωπηλή, όπως και αυτός ο χειμώνας. Στη λευκή ατάραχη γαλήνη του χιονιά όλα υποτάσσονται. Τα δέντρα γυμνώνουν τα κλαδιά τους από τα φυλλώματα. Τοπία, ζώα, άνθρωποι, χρώματα και ήχοι υπηρετούν τα παγωμένα κελέσματα της εποχής. Μέσα στις καφετιές αποχρώσεις των χωραφιών εμφανίζεται σποραδικά πάχνη. Γύρω από τα ποτάμια και τις λίμνες η ζωή διαφεντεύει τον ετήσιο κύκλο της. Ο χειμώνας εδραίωσε την παρουσία του στα ποτάμια και τις λίμνες. Στις απλωσιές των υδάτινων όγκων κυριαρχεί η αχνή θαμπάδα του χιονιού. Τα νερά έχουν παγώσει. Η ακινησία του χιονιά έχει επιβάλει παντού το δικό της προαιώνιο ρυθμικό σκοπό. Οι πάπιες βαρβάρες προβάλλουν τις ανεξίτηλες φιγούρες τους μέσα στο χιονισμένο τοπίο. Μερικές φαλαρίδες ξεχωρίζουν ανάμεσά τους, διεκδικώντας το μερίδιό τους στην αναζήτηση της τροφής. Αυτή την εποχή μπορεί κανείς να συναντήσει βαρβάρες στο δέλτα του Εύρου, στο Πορτολάγος, στη λίμνη Βιστονίδα και στις παράκτης λιμνοθάλασσες. Η βαρβάρα δεν είναι μόνη στους παγωμένους υγρότοπους. Γλάροι και ερωιδίοι συντροφεύουν συχνά το διάβα της. Πολλές άλλες σπάνιες πάπιες έφτασαν εδώ από τις βόρειες χώρες και μοιράζονται μαζί της το βιώσιμο χώρο της χειμωνιάτικης στέρησης.
Στην ατμόσφαιρα είναι διάχυτη η αργή γλυκιά μεταμόρφωση της εποχής. Ο ερχομός της άνοιξης απλώνει παντού την πολύμουση τροπεοφόρα νίκη της πάνω στο χειμώνα. Στα παιδινά τα χιόνια έχουν λιώσει και μόνο στα βουνά διακρίνει στα λιγοστά απομεινάρια της σκληρής χιονόλευκης διαδρομής του. Ο ήλιος δειλά-δειλά κάνει την εμφάνισή του πάνω από τους υγρότοπους, χρυσίζοντας τα μέχρι πρόσφατα παγωμένα νερά τους. Μεγάλα κοπάδια πουλιών ετοιμάζονται για το ταξίδι της μετανάστευσης στα μέρη που θα φωλιάσουν. Ο πληθυσμός της Πάπιας Βαρβάρας θα ελαττωθεί σημαντικά στους ελληνικούς βιότοπους. Μόνο κάποιες μικρές αποικίες που θα παραμείνουν πίσω θα κρατήσουν στη μνήμη το αλωτινό πέρασμα των μεγάλων κοπαδιών. Η μετανάστευση πολλών πουλιών φέρνει στα μέρη που αφήνουν τον ανοιξιάτικο αέρα της δημιουργίας. Ο ήλιος δύει πάνω στα βουνά, παρασύροντας το διάβα του την εποχή που μόλις ανατέλει. Τα λουλούδια αφήνονται στη δροσερή φορά του ανοιξιάτικου αέρα, μετακινώντας διαρκώς την πολύχρωμη εικόνα που σχηματίζουν. Εκατοντάδες έντομα στην ατμόσφαιρα δείχνουν σαν να υφαίνουν με το πέταγμά τους τον ιστό της ζωής, που η εποχή με φροντίδα συνθέτει. Ζαλισμένα από τη χειμέρια ανάρκη τους τα ερπετά, σέρνουν το ευκίνητο σώμα τους στο ζεστό έδαφος. Όλα μιλούν στην αρμονία της εποχής. Όλα συνθέτουν την ελευθερία των αντιθέτων σε μια εικόνα. Όλα διδάσκουν την ταπεινή αρχή που διέπει τη ζωή, τον ερωτικό ανοιξιάτικο παλμό του σύμπαντος. Ζευγάρια Βαρβάρας βρίσκονται τώρα στα υδροσυστήματα της Ελλάδος. Μέσα σε αυτή τη θερμή αγαλίαση της φύσης καλείται η Πάπια Βαρβάρα να στερεώσει τον ιερό ερωτικό πόθο της. Τα δύο φύλλα μοιάζουν μεταξύ τους. Μόνο η αρσενική Βαρβάρα διακρίνεται από το κόκκινο εξόγκωμα πάνω στο κυρτό σαν μπαστούνι ράμφος της, ενώ αυτό απουσιάζει το θηλυκό. Με το κεφάλι ρυθμικά πάνω κάτω, οι αρσενικές Βαρβάρες φλερτάρουν το θηλυκό του στέρι. Σε ένα αυτοσχεδιασμό χορευτικό και μαγικό, για λίγες στιγμές καθρεφτίζεται πάνω στα νερά η έκσταση του ερωτικού σμιξήματός τους.
Μικρά κοπάδια σταχτόχινες κάνουν την εμφάνισή τους παρόχθια των μεγάλων ποτάμιων και λιμναίων οικοσυστημάτων της Θράκης και της Μακεδονίας. Οι σταχτόχινες, σε αντίθεση με τις βαρβάρες και άλλες πάπιες που επιλέγουν να βοσκήσουν στο πλάτωμα των νερών, προτιμούν υγρά λιβάδια ή καλλιεργημένες εκτάσεις, κοντά σε λιμνάζοντα νερά, συχνά με λασπωμένο έδαφος. Η ανατολική φυλή της σταχτόχινας που κλωσάει στη χώρα μας είναι μεγάλη, περίπου 80 εκατοστά, με ανοιχτό χρωματοπτέρωμα και με κόκκινο σαρκώδες ράμφος. Ανήκει στις τεφρόχινες, ξεχωρίζει από την έλλειψη μαύρων λεκέδων στο ράφος και το χωρίς ραβδόσεις κάτω μέρος του σώματός της. Μοιάζει πολύ με την κατοικίδια χίνα που προέρχεται από τη σταχτόχινα. Έχει το ίδιο έρινο κακάρισμα με την κατοικίδια χίνα, ενώ είναι το ίδιο ήρεμη όπως και αυτή. Από μακριά, όταν κακαρίζουν, ακούγονται σαν πρόβατα που βελάζουν. Στον τόπο της βοσκής πετάει τα χαράματα. Στην Ελλάδα το χειμώνα βρίσκουμε τη σταχτόχινα στο Πορτολάγος και στις λίμνες Βιστονίδα, Ισμαρίδα και Κερκίνη. Την εποχή της επόασης, μικρές αποικίες βαρβάρας θα συναντήσουμε στο έλος του Αγίου Μάμα. Η φωλιά της εντοπίζεται σε τρύπες από λαγούς, κάτω από ξερόκλαδα, θάμνους και κοιλότητες δέντρων ή ακόμα και κάτω από τη σίγουρη προστασία μιας πέτρας. Το θηλυκό γεννά 7 έως 10 αυγά και αναλαμβάνει την επόασή τους. Το αρσενικό, περιμένοντας να βγουν τα μικρά, φροντίζει για την ασφάλεια της οικογένειας. Η πάπια Βαρβάρα αναζητά την τροφή της με τελετουργική χάρη μέσα στα νερά. Κινήσεις μετρημένες, ζυγιασμένες από τη δωρεά του ενστίκτου, προκαλούν την έκπληξή μας. Με το κεφάλι βουτυγμένο στο νερό, συλλέγει την τροφή της.
Η τροφή της αποτελείται από ψάρια και σκουλίκια που αποσύρει μέσα από τη λάσπη, καθώς και υδρόφυτα που φύονται στα ριχά. Ύστερα από ένα καλό γεύμα, είναι απαραίτητος ο καθαρισμός και η ξεκούραση. Πρώτα το μπάνιο με το παγωμένο νερό του ποταμού. Μικροί και μεγάλοι της οικογένειας αφιερώνουν ώρες στον καθαρισμό τους. Και γύρω από τους υγρότοπους της ελληνικής ενδοχώρας βασιλεύει η ασίγαστη εδώ και αιώνες η καταλυτική, συνεχώς ανανεώμενη ροή της ζωής. Σε αυτούς τους τόπους αποδεικνύεται η συλλογική έκρηξη της ομορφιάς. Η φύση κληρονομεί στην ανθρωπότητα τη μνήμη της αλάθευτης και αιώνιας παρουσίας της. Ο άνθρωπος είναι αδιάσπαστο στοιχείο αυτού του παραδείσου. Ο μάρτυρας και ισορροπιστής της συνείδησής του, που συχνά περιφερόμενος στις Μητροπόλεις των Πετών, αδιαφορεί και εχθρεύεται τον επίγειο παράδεισό του. Ο ήλιος, σύμβολο της ζωής, περιοδεύοντας τις ακτίνες του με τον τελειωμό της μέρας πάνω στο χάρτη του ουρανού, καλεί το βασίλειο στην εχτερινή του σιγή.